Τα κόμιξ είναι μια διηγηματική και εικονική τέχνη που επιτρέπει μέσα από την διαδοχή σχεδίων, συνοδευόμενα γενικά από κείμενο, να αναφερθεί μια πράξη, της οποίας η χρονική εξέλιξη πραγματοποιείται με άλματα από τη μία εικόνα στην άλλη, χωρίς να διακόπτεται η αλληλουχία της διήγησης. Ως τέχνη, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ορφανή, ικανή να χρησιμοποιεί ό,τι μέσα έχει στα χέρια της και να καταλήγει σε σημαντικές έννοιες και συνεισφορές παρά τις όποιες αντιξοότητες. Η υποκατηγορία των υπερηρωικών κόμιξ δημιουργήθηκε από Εβραίους, έναν νομαδικό λαό που είναι ειδικό στο να υιοθετεί την κουλτούρα γύρω του ενώ ταξιδεύει σε άγνωστη περιοχή. Και αυτό είναι εύκολα εμφανές ότι πέρασε και στις δημιουργίες τους, καθώς οι δύο πιο χαρακτηριστικοί χαρακτήρες του μέσου αντλούν πολλά στοιχεία από προηγούμενες δημιουργίες σε διάφορα είδη. Ο Σούπερμαν των Σίγκελ και Σούστερ πήρε λίγο από τον μύθο του Μωυσή, μερικά στοιχεία από το μέλλον του Flash Gordon και ένα μικρό μέρος από το μυθιστόρημα του Philip Wiley Gladiator και από τον ήρωα των Pulps, Doc Savage, έτσι ώστε να δημιουργηθεί ο διαπλανητικός Μεσσίας. Ο Batman από την άλλη, τον Figure και Kane, πήρε το μοντέλο του Zorro και του Scarlet Pimpernel, που ήταν κυριολεκτικά ένας αριστοκράτης αυτόκλητος τιμωρός, αναμεμειγμένο με τα κουστούμια της νυχτερίδας της Mary Roberts Reinhardt και τη ζωφερή σκοτεινή προσωπικότητα του Shadow, για να καταλήξει στο γνωστό σε όλους μας αστικό εκδικητή. Τα κόμιξ λοιπόν είναι ξεκάθαρα μια υβριδική μορφή τέχνης και ειδικά τα υπερηρωικά, σχεδόν μισό αιώνα μετά τη δημιουργία τους, θάριζαν να γίνονται ένα μέσο του οποίου οι δημιουργοί θέλησαν οι ίδιοι αλλά και το κοινό τους να γνωρίζουν τις πηγές τους. Σε αυτό το βίντεο, μια και σήμερα κατακλυζόμαστε μέσα στα ίδια τα κόμιξ όσο και σε άλλα μέσα από χαρακτήρες με παρόμοιες δυνάμεις και χαρακτηριστικά, θα προσπαθήσω να αναλύσω πώς καταλήξαμε από τις λεγόμενες αντιγραφές στα κλασικά πλέον αρχέτυπα χαρακτήρων. Η μεγάλη αλλαγή ήρθε το 1986 με το Watchmen των Alan Moore και Dave Gibbons. Ήταν η ίδια χρονιά που κυκλοφόρησε και το Dark Knight Returns του Frank Miller, άλλη μία limited series που θεωρείται εξίσου πρωτοποριακή. Με αυτές τις δύο σειρές, οι υπερήρωες θεωρήθηκε ότι ενηλικιώθηκαν. Η ζωφερή παρουσίαση των ελαττωμάτων των υπερηρώων και στις δύο αυτές σειρές θεωρήθηκε ως μεγάλη αλλαγή. Αριστουργήματα όπως το Dark Knight, πάλι του Miller, καθώς και το Daredevil Born Again μαζί με τον Mazzucchelli, που έχω αναλύσει σε προηγούμενο βίντεο και μπορείτε να δείτε επιλέγοντας το link πάνω δεξιά, μπορούν να θεωρηθούν περισσότερο ως το αποκορύφωμα αυτών των τάσεων και το τέλος των αστέρων της Silver Age εποχής των κόμιξ. Το Watchmen όμως σηματοδοτούσε αυτό που θα έπαιρνε τη θέση τους. Πριν από το Watchmen, οι οπαδοί των κόμιξ και οι άνθρωποι που ασχολούνταν γενικά με την pop κουλτούρα μιλούσαν για αντιγραφές ή απομιμήσεις, όπως θέλετε πείτε το. Ο Aquaman είναι αντιγραφή του Submariner, ο Hawkeye είναι απομίμηση του Green Arrow, ο Thanos αντιγραφή του Darkseid και η Black Cat απομίμηση της Catwoman. Στο Watchmen λοιπόν είναι γνωστό ότι οι χαρακτήρες της ιστορίας δημιουργήθηκαν αφού το Moore δεν είχε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει τους ήρωες των Archie και Charlton Comics και να τους εντάξει σε μια σοβαρή και σκοτεινή ιστορία. Με μια γρήγορη ματιά φαίνεται εύκολη η αντιστοίχηση των χαρακτήρων, καθώς ενδεικτικά ο ηθικός απολυταρχικός Rorschach είναι ο ανυποχώρητος ερευνητικός δημοσιογράφος του Steve Ditko, ο Question, ο νυχτερινός εκδικητής με την υψηλή τεχνολογία Night Owl είναι ο Blue Beetle και ο Comedian είναι ο Peacemaker. Στην πραγματικότητα όμως η αντιστοιχεία δεν είναι καθόλου εύκολη και αυτή είναι η καινοτομία των Moore και Gibbons. Ο πλούσιος Night Owl με τη στολή του νυχτερινού πλάσματος και τα παράξενα και φανταχτερά gadget του ήταν μια σύνθεση μεταξύ του σκοτεινού Batman και του λαμπερού Iron Man. Ο Rorschach, εκτός ότι είναι ένας χαρακτήρας εμπνευσμένος από την πρωτοποριακή πρακτική του Ditko να βασίζει ολόκληρους υπερήρωες γύρω από αφηρημένες έννοιες και σύμβολα, ήταν μια σύνθεση από ήρωες που ήδη υπήρχαν, με κύριο χαρακτηριστικό στη διάθεσή τους να τα δώσουν όλα ή και τίποτα για να φτάσουν στο στόχο τους. Οι υπόλοιποι χαρακτήρες επίσης ενσαρκώνουν κλασικούς τύπους όπως ο παντοδύναμος Dr. Manhattan και ο μεσαιανικός σοφός Οζιμάντιας, ενώ παράλληλα εκθέτουν τα άκρα της ανθρώπινης φιλοδοξίας και του ανθρώπινου άγχους. Μετά την κυκλοφορία της συγκεκριμένης σειράς, ποτέ πια οι αναγνώστες δεν θα διάβαζαν τις ιστορίες των υπερηρώων χωρίς να υποψιάζονται τις ανασφάλειές τους ή αυτές των ίδιων των δημιουργών τους, χωρίς να παρατηρούν το πόσο έχουν επηρεαστεί από την εποχή τους και τέλος, χωρίς να αναζητούν μέχρι πού θα έφταναν τα ηθικά τους όρια. Έτσι λοιπόν, οι νέοι αυτοί χαρακτήρες δεν ήταν πλέον απλές αντιγραφές, αλλά είχαν γίνει αποδεκτοί ως αρχέτυπα.
Κατά τη διάρκεια της δεκαετίας του 90 και άλλες σειρές του Alan Moore θα επιδείκνυαν αυτά τα είδη των υπερηρώων. Το 1999, στο τελευταίο τεύχος του κόμικ Supreme The Return, έναν αρχέτυπο χαρακτήρα του Superman και δημιουργία του Rob Liefeld, ο ήρωας συναντά μια κοσμική οντότητα σαφώς αναγνωρίσιμη ως το πνεύμα του Jack Kirby. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της μεταξύ τους φιλοσοφικής συζήτησης σχετικά με την αξία των ιδεών και την ματαιότητα του φυσικού κόσμου, το πνεύμα του Jack Kirby αναγνωρίζει τον Supreme ως έναν Willy. Δηλαδή έναν απόγονο της γενιάς των υπερηρώων που ξεκίνησαν από τον Gladiator του Philip Willy, θυμάστε που τον ανέφερα και στη εισαγωγή, και συνεχίζει μέχρι τον Superman, τον Captain Marvel της Fawcett Comics και ακόμα παραπέρα. Την εποχή που κυκλοφορεί η συγκεκριμένη ιστορία, οι οπαδοί των κόμιξ έχουν πλέον συνηθίσει να αναγνωρίζουν χαρακτήρες όπως ο Supreme, ο Prime, ο Mr. Majestic και ο Icon, όχι ως απομιμήσεις του Superman, αλλά ως αρχέτυπα και έχουν πλήρη συνείδηση της pop κουλτούρας που έπαιζε με τέτοιους χαρακτήρες σε μια κυλιόμενη διαδικασία καινοτομίας και αυτοαναφοράς που μπορούμε να τη χαρακτηρίσουμε ως μεταμοντέρνα. Επειδή θέλω όμως να είμαι ειλικρινής απέναντί σας και δεν θέλω σε καμία περίπτωση να θεωρηθώ ως ένας βαθιστόχαστος αναλυτής, ο οποίος αντιμετωπίζει τα κόμιξ ως κάτι περισσότερο ή διαφορετικό αυτό που είναι για τον καθένα από εσάς ξεχωριστά, αλλά και επειδή σε καμία περίπτωση δεν θέλω να κουράσω ή να μπερδέψω τους μικρότερους με περίεργες έννοιες, οφείλω να παραδεχτώ ότι και εγώ εκείνη την εποχή άνοικα σε εκείνο το κομμάτι των μακροχρόνιων οπαδών των κόμιξ που αισθανόντουσαν ότι όλες αυτές οι αναλύσεις είναι υπερβολικές και έχουν ως αποτέλεσμα η αγαπημένη μου ενασχόληση τελικά όχι να κερδίζει, αλλά να χάνει από την παλιά της γοητεία. Μεγαλώνοντας όμως, κατάλαβα ότι τα βαθιστόχαστα νοήματα και η απλή διασκέδαση μπορούν εύκολα να συνυπάρχουν, χωρίς το ένα να υπερτερεί του άλλου και χωρίς εγώ να έχω κανένα δικαίωμα να θεωρώ ότι η δικιά μου προσωπική άποψη, η οποία προέρχεται από τα δικά μου προσωπικά βιώματα, έχει το οποιοδήποτε χαρακτηριστικό αντικειμενικότητας και υπερτερεί ενάντια στην άποψη κάποιου άλλου ως προς το αν αυτό που διάβασε θα πρέπει να του αρέσει ή όχι. Το Watchmen λοιπόν μπορεί να έθεσε τα πρότυπα για τους μεταμοντέρνους ήρωες, αλλά δεν ήταν η σειρά που τους έκανε να ξεκινήσουν. Τα πρώτα στοιχεία αναμφισβήτητα βρίσκονται σε μια ομάδα που είχε ξεκάθαρα σκοπό να βάλει τέλος στους υπερήρωες της DC Comics. Αυτή ήταν η Crime Syndicate, μια σατανική Justice League της εναλλακτικής Earth 3, που πρώτη φορά εμφανίστηκε το 1964 στα Justice League of America Volume 1, 29 και 30. Οι απλές αντιθέσεις αποτελούσαν εδώ και χρόνια βασικό στοιχείο των συγκρούσεων της pulp κουλτούρας. Ο κακός ιδιοφυής καθηγητής Moriarty αποτελούσε το αντίθετο του καλοπροαίρετου ιδιοφυού Sherlock Holmes την δεκαετία του 1890, ενώ ο Submariner με τα υδάτινα στοιχεία του ήταν το αντίπαλο δέος του φλεγόμενου Human Torch στη δεκαετία του 30. Η Crime Syndicate όμως προχώρησε ένα βήμα παραπέρα. Αναμειγνύοντας τα χαρακτηριστικά των μελών της με αυτά των αντιπάλων της, ξεκίνησε να δημιουργεί ερωτήματα σχετικά με τους εξωγενείς παράγοντες που δημιούργησαν τους ήρωες. Οι κακοτοπιές της ζωής φαίνεται ότι μετέτρεψαν τα μέλη του συνδικάτου σε εγκληματίες, γεγονός που καταδείκνυε ότι το ίδιο θα μπορούσε να είχε συμβεί και στους καθιερωμένους ήρωες, αν οι ζωές τους είχαν πάρει διαφορετική πορεία. Μια ακόμη ομάδα που αξίζει να σημειωθεί είναι αυτή που εμφανίστηκε ένα χρόνο πριν, το 1963, στο My Greatest Adventures 80, πάλι από την DC Comics, η Doom Patrol. Οι ήρωες αυτοί είναι μια οικογενειακή ομάδα από απροσάρμοστους χαρακτήρες που σαφώς είχαν πάρει στοιχεία από τους Fantastic Four, αλλά έφταναν στην περιοχή των αρχέτυπων, καθώς ήταν τόσο ξεχωριστοί και ηχηροί όσο και οι αυθεντικοί. Ενώ σεβόντουσαν το παρελθόν, βάδιζαν προς το μέλλον της ηρωικής κληρονομικότητας, καθώς όχι μόνο υπενθύμιζαν το πρόσφατο παρελθόν, αλλά δημιουργούσαν και το μέλλον. Η σύνθεση της ομάδας από απόκληρους προστατευόμενους από έναν αρχηγό σε ένα απειρικό καμαξίδιο, πράγμα ιδιαίτερα ασυνήθιστο στην δεκαετία του 60, που ήταν ιδιαίτερα μισαναπειρική, θα επανέλθει λίγους μήνες αργότερα με πολύ μεγαλύτερη επιτυχία στους X-Men της Marvel Comics. Η πρώτη ομάδα όμως που είχε όλα τα συστατικά ενός μεταμοντέρνου ήρωα ήταν η Squadron Sinister, μια δημιουργία του Roy Thomas που έκανε την πρώτη της εμφάνιση το 1969 στο Avengers Volume 1, τεύχος 70. Ο χαρακτήρας που ενσάρκωνε περισσότερο αυτή τη μεταμοντέρνα μορφή ήρωα ήταν ο Hyperion, ένας ήρωας με όνομα που παρέμπεμπε τόσο στην κλασική αρχαιότητα, ο Hyperion ήταν ένας από τους Τιτάνες που προηγήθηκε των Ολύμπιων Θεών της ελληνικής μυθολογίας, όσο και στη σύγχρονη κβαντική φυσική. Υπήρχαν έννοιες όπως το τετραδιάστατο Hyperspace, που τότε είχαν αρχίσει να γίνονται ευρέως γνωστές, και μια καταγωγή που ξαναέγραφε την καταγωγή του Superman, αλλά έδινε μια εξήγηση στην ιστορία με σύγχρονα επιστημονικά χαρακτηριστικά, καθώς ο Hyperion ήταν ο πικραμένος τελευταίος επιζών ενός μικροσκοπικού κόσμου που οι επιστήμονες της Γης μπορούσαν να δουν μόνο ως το πρώτο διασπασμένο άτομο. Αυτό το διαλυμένο άτομο, non pun intended, θα αποτελούσε το πρότυπο ενός μεταμοντέρνου μεγάλου σούπερ ήρωα και θα αντιχούσε στην ιστορία των κόμιξ.
Ίσως για ιστορικούς λόγους αξίζει να σημειώσω ότι η δημιουργία της Squadron Sinister δεν βασίζεται σε κάποια φοβερή έμπνευση, αλλά σε ένα αστείο. Όταν οι Mike Friedrich, Danny O'Neill και Roy Thomas συναντήθηκαν σε ένα πάρτι στο σπίτι του τελευταίου, χιουμοριστικά αποφάσισαν να δημιουργήσουν ένα είδος crossover στους τίτλους που δούλευαν εκείνη την εποχή, όπου η Justice League θα συναντούσε τους Avengers και οι Avengers την Justice League. Η κυκλοφορία των ιστοριών θα είχε λίγες εβδομάδες διαφορά η μία από την άλλη, έτσι ώστε το αστείο να ήταν εμφανές και στο κοινό. Παρόλη όμως την καλή διάθεση των δημιουργών, υπήρχαν και τα θέματα πνευματικών δικαιωμάτων. Οπότε, ο Roy Thomas αναγκαστικά έπρεπε να κάνει κάποιες αλλαγές στους χαρακτήρες, αλλά αυτά τα καπιταλιστικά προβλήματα μερικές φορές οθούν σε μοιραίες εκρήξεις φαντασίας και δημιουργικότητας, όπως ακριβώς έγινε και με τους Watchmen και τις απαγορευμένες ιδιοκτησίες των Archie και Charlton Comics. Έτσι λοιπόν, ο Roy Thomas δημιούργησε τον Doctor Spectrum και το Power Prism, τον Hyperion, τον Nighthawk και τον Wizard. Δυστυχώς όμως το αστείο δεν πέρασε ποτέ στο κοινό, καθώς παρόλο που η Marvel επέτρεψε την έκδοση της ιστορίας του Avengers Volume 1/70 στον Roy Thomas, δεν έγινε το ίδιο και στον Danny O'Neill για να δημιουργήσει μια αντίστοιχη ομάδα στην DC Comics. Το μοναδικό που κατάφερε είναι στο Justice League America Volume 1 τεύχος 75 να γράψει μια ιστορία στην οποία η ομάδα αντιμετώπιζε σατανικές εκδοχές του εαυτού της, όπου ο Batman αμήνεται ενάντια στη δική του κακή εκδοχή, χρησιμοποιώντας ένα καπάκι κάτω απορριμμάτων σαν να ήταν η ασπίδα του Captain America. Τόση ώρα όμως μιλάω μονάχα για τους χαρακτήρες και δεν έχω δώσει καμία σημασία στο περιβάλλον. Βασικό στοιχείο στην καθιέρωση των αρχέτυπων είναι η σύνδεσή τους με ένα περιορισμένο πλαίσιο εναλλακτικής πραγματικότητας, ξεχωριστό από αυτό που θεωρείται main continuity των υπερηρωικών comics. Οι χαρακτήρες του Watchmen δεν υπήρχαν στο ίδιο σύμπαν με τον Batman ή κάποιας άλλης εκδοτικής, ας πούμε του Captain America της Marvel. Βέβαια αυτό έχει αλλάξει μετά τη σειρά Doomsday Clock, αλλά ας μην το σχολιάσω. Δρούν λοιπόν σε έναν κόσμο δημιουργημένο καθαρά για τους σκοπούς της ιστορίας, ως ένα είδος μυθιστορήματος που κατοικείται από ανθρώπους με στολές αντί για φόρμες ή επαγγελματικά κουστούμια. Φυσικά, πρωτοπόρος στη δημιουργία μυθιστορημάτων εναλλακτικής πραγματικότητας δεν είναι άλλος από έναν από τους καλύτερους συγγραφείς για μένα κλασικής επιστημονικής φαντασίας, τον Philip K. Dick, και το πολυβραβευμένο του βιβλίο The Man in the High Castle, όπου για όσους δεν το έχουν υπόψη τους, η ιστορία διαδραματίζεται σε έναν κόσμο όπου οι δυνάμεις του άξονα κέρδισαν τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Για όσους δεν συνηθίζουν να διαβάζουν βιβλία, θα μπορούσαν να δουν την πρόσφατη τηλεοπτική σειρά με τον αντίστοιχο τίτλο, η οποία βέβαια δεν είναι πιστή απόδοση του βιβλίου, αλλά είναι εξίσου εντυπωσιακή και αποδίδει υπέροχα την εναλλακτική πραγματικότητα. What is this? Newsreel film. It shows us winning the war. But we didn't win the war. Το Watchmen λοιπόν χαρίζει μια συναισθηματική αυθεντικότητα στους παράξενους αυτούς χαρακτήρες και τους κάνει να μοιάζουν ασυνήθιστα αληθινούς λόγω των παραλλαγών που παρουσιάζει στην υφή του συνηθισμένου. Τα πάντα, από τα fast food, τα καύσιμα, την pop κουλτούρα και την γεωπολιτική, παίρνουν ελαφρώς διαφορετικές κατευθύνσεις, οι οποίες συχνά έχουν τεράστιες συνέπειες. Ο αντίκτυπος των Ινδικών αλυσίδων delivery, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και η νίκη των ΗΠΑ στο Βιετνάμ είναι μερικές από αυτές. Ο φανταστικός αυτός κόσμος ενισχύεται από μια επινοημένη τεκμηρίωση, καθώς κάθε κεφάλαιο του Watchmen ολοκληρώνεται με ένα απόκομμα εφημερίδας ή μια καταχώρηση σε ακαδημαϊκό περιοδικό ή κάποιο άλλο δημοσιευμένο τεχνούργημα, τα οποία αποδεικνύουν την αυθεντικότητα αυτής της εναλλακτικής πραγματικότητας. Αυτή η πληθώρα περιφερειακών στοιχείων είναι που δίνει υπόσταση στους χαρακτήρες και τους κάνει να ξεχωρίζουν και να διαφέρουν από την πηγή μέσα από την οποία ξεπήδησαν. Η κατανόηση των υπερηρώων ως προσωποποιήσεων και παραβολών των ανθρώπινων ελπίδων και εχθροπαξιών μέσα σε ένα λιθοφανές περιβάλλον μετέτρεψε αυτές τις παλιά αποκαλούμενες αντιγραφές σε αρχέτυπα, τα οποία πλέον αντιμετωπίζονται ως αντικείμενα μελέτης και δυνητικά ακόμα μπορούν να χαρακτηριστούν ως στοιχεία εξέλιξης της λαογραφίας. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like. Και αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα επόμενα uploads, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι. Και φυσικά, αν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο με τις δικές σας απόψεις. Από τότε που υπήρχαν οι άνθρωποι, οι κανόνες για τη ζωή μας, αλλά και τα δημιουργήματα της τέχνης μας, αρχικά μπορεί να αποδόθηκαν σε θεϊκή παρέμβαση, αλλά με κάθε νέα γενιά αυτά ερμηνεύονται εκ νέου. Οι χαρακτήρες των ιστοριών μπορεί να μας θυμίζουν κάτι παλιότερο, πολλές φορές αρκετά ξεκάθαρα,
αλλά κάθε ένας καινούριος χαρακτήρας προσφέρει κάτι ακόμα σε αυτόν τον τύπο χαρακτήρα που πλέον μπορούμε ξεκάθαρα να τον χαρακτηρίσουμε ως αρχέτυπο. Μπορεί ο Omni-Man του Invisible να έχει παρόμοια ιστορία και δυνάμεις ή ο Homelander του The Boys μονάχα παρόμοιες δυνάμεις με τον Superman, αλλά ποιος θα μπορούσε σήμερα να κατηγορήσει τους δημιουργούς των εν λόγω χαρακτήρων ότι αντέγραψαν τον Superman? Τελικά, σημασία δεν έχουν μονάχα τα εξωτερικά χαρακτηριστικά και οι ιδιαίτερες ικανότητες που έχει ο ήρωας, αλλά και το περιβάλλον στο οποίο βρίσκεται, οι προσωπικές του εμπειρίες, αλλά και η αλληλεπίδρασή του με τους υπόλοιπους χαρακτήρες μιας ιστορίας. Έτσι λοιπόν, καταλήγουμε ότι η μορφή και η τύχη του υπερηρωικού τύπου μπορεί να αλλάζει και να εξελίσσεται, αλλά παρόλο που είναι τόσο παλιά, δεν πιστεύω ότι θα βγει ποτέ εκτός μόδας.